Οι 7 μήνες διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ είναι αδιάψαστος μάρτυρας της βαναυσότητας, της αγριότητας, της σκληρότητας του αστικού συστήματος, ενός συστήματος που στηρίζεται στην εκμετάλλευση. Ήρθε η ώρα της αλήθειας. Τα ψέματα τελείωσαν. Οι μάσκες έπεσαν. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι εταίρος στην εργαλειοθήκη της αστικής τάξης. Τελείωσε το παραμύθι της σκληρής, περήφανης και αποφασιστικής διαπραγμάτευσης που θα οδηγούσε δήθεν σε φιλολαϊκή στροφή της αστικής διαχείρισης. Αυτοί που διακήρυξαν ότι τα μνημόνια τελείωσαν, ότι θα ακυρωθούν μαζί με τους εφαρμοστικούς νόμους με ένα άρθρο στη Βουλή. Αυτοί που διακήρυξαν την αποκατάσταση του κατώτερου μισθού, την επαναφορά της 13ης σύνταξης και 14ης, την κατάργηση του έμφυα, έφεραν νέο μνημόνιο, πιο σκληρό πακέτο αντιλαϊκών μέτρων που έρχονται να προσθεθούν σε αυτά των προηγούμενων χρόνων των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, με νέα μείωση του εισοδήματος των εργαζομένων και των συνταξιούχων, αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης, αύξηση στο ΦΠΑ, σαρωτικό χτύπημα των αγροτών, νέα φοροαφέμαξη των μικρών επαγγελματιών, γενικευμένες ιδιωτικοποιήσεις. Επαληθεύεται το ΚΚΕ, που σημείωνε συνεχώς ότι μπορεί να ξεκινούν από διαφορετική αφετηρία ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία, έχουν όμως το ίδιο τέρμα, την ίδια στρατηγική στόχευση, τον καπιταλιστικό δρόμο ανάπτυξης που ισοδυναμεί με το ξεζούμισμα του λαού. Γι' αυτό όλοι μαζί, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, ανεξάρτητοι Έλληνες, Ποτάμι, χέρι-χέρι, μνημονιακοί και αντιμνημονιακοί, ψήφισαν στη Βουλή το νέο σφαγιασμό του λαού. Και σήμερα παρακολουθούμε έναν αποπροσανατολιστικό καυγά μεταξύ τους για το ποιος θα εφαρμόσει καλύτερα το τρίτο μνημόνιο που έχει την υπογραφή τους, καταλήγοντας στο γνωστό παραμύθι ότι η ανακούφιση του λαού θα έρθει μέσα από την επίτευξη των μνημονιακών στόχων. Ο ΣΥΡΙΖΑ για μία ακόμα φορά κοροϊδεύει ομά το λαό, λέγοντας ότι θα υπερβεί τα μνημόνια την ίδια στιγμή που τα εφαρμόζει και τα επεκτείνει. Ισχυρίζεται ότι αν είναι αυτό στην κυβέρνηση θα αυλύνει δήθεν τις αρνητικές επιπτώσεις του μνημονίου και θα πάρει αντισταθμιστικά φιλολαϊκά μέτρα για την ανάπτυξη και τη μείωση του χρέους. Κρύβει ότι το διαρκές τσάκισμα του λαού είναι βασικό προαπαιτούμενο της όποιας καπιταλιστικής ανάπτυξης. Τα αναπτυξιακά πακέτα και τη ρύθμιση του χρέους πάλι ο λαός θα τα πληρώσει. Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ αξιοποιούν το μνημόνιο ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ για να εμφανίσουν ως δικαιωμένη τη βάρβαρη πολιτική που στήριξαν και υλοποίησαν τα προηγούμενα χρόνια. Λανσάροντος εγγυητές ευρωπαϊκής πορείας της χώρας. Η Νέα Δημοκρατία υπόσχεται στα αφεντικά την απρόσκοπτη εφαρμογή του μνημονίου Τσίπρα. Το ΠΑΣΟΚ δηλώνει έτοιμο να στηρίξει μια νέα αντιλαϊκή κυβέρνηση, όπως και το Ποτάμι που ζητά την ευρύτερη δυνατή κυβερνητική συνεργασία, ισχυρή κυβερνητική πλειοψηφία για να μπορεί, όπως λέει, να παίρνει δύσκολες αποφάσεις και ο καθένας γνωρίζει για ποιον θα είναι δύσκολες. Στην ουρά για μια θέση στην επόμενη κυβέρνηση είναι και οι ανεξάρτητοι Έλληνες που μέσω του Προέδρου τους προέτρεψε σε ενότητα όλων των Ελλήνων, υποδεικνύοντας τον λαό να στρατευτεί κάτω από τις σημαίες της εγχώριας αστικής τάξης για να υλοποιηθούν οι αντιλαϊκές αναδιαρθρώσεις που έχει ανάγκη για να ανακάμψει η κερδοφορία της. Τεράστιες ευθύνες για τη σημερινή κατάσταση έχει και η αριστερή πλατφόρμα, το νέο κόμμα του Λαφαζάνη, η ΛΑΕΝ, η Λαϊκή Ενότητα, ο ΣΥΡΙΖΑ 2. Είναι αυτοί που έπαιξαν βασικό ρόλο στην εξαπάτηση αριστερού ριζοσπαστικού κόσμου. Εδώ και 25 χρόνια δίνουν αριστερό άλοθη στην πορεία ενσωμάτωσης της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την ΟΝΕ στην επίθεση του σοσιαλισμού. Στήριξαν από κυβερνητικές θέσεις όλα τα βήματα προς το νέο μνημόνιο. Την αντιλαϊκή συμφωνία της 20 Φλεβάρη, την πρόταση μνημόνιο Τσίπρα 47-8 σελίδων τη χαρακτήρισαν έτοιμο συμβιβασμό. Μέχρι και τη 12η Ιουλίου έλεγαν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα υπογράψει μνημόνια. Δεν έβγαζαν άχνα. Όταν ο Τσίπρας δήλωνε ότι η θέση της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ είναι δεδομένη. Όταν έδινε όρκους πίστη στον καπιταλισμό, στον ΣΕΒ, στα διάφορα φόρουμ του διεθνούς κεφαλαίου και σήμερα εμφανίζονται ως εξαπατημένοι. Υψώνουν πάλι την αντιμνημονιακή ρητορία. Και αλήθεια, η 7μηνη διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ την οποία στήριξαν και στην οποία συμμετείχαν ως πρωτοκλασσάτοι υπουργοί ήταν αντιμνημονιακή. Ποιους εφαρμοστικούς νόμους από τους 400 των προηγούμενων μνημονίων κατάργησαν? Η πράξη νομοθετικού περιεχομένου
Για τη λαιλασία δήμων, ασφαλιστικών ταμείων και οργανισμών έχει και τη δική τους υπογραφή. Όλοι τους, μαζί και η Κωνσταντοπούλου, που παρουσιάζεται ως θεματοφύλακας δήθεν της δημοκρατίας, αρνήθηκαν ή δεν ζήτησαν να έρθει για συζήτηση και ψήφιση στη Βουλή η πρόταση νόμου του ΚΚΕ για κατάργηση των μνημονίων και των εφαρμοστικών νόμων για την επαναφορά του κατώτερου μισθού, του 13ου και 14ου μισθού, της 13ης και 14ης σύνταξης των συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Καμία λαϊκή ψήφος δεν πρέπει να πάει στη Χρυσή Αυγή. Είναι εγκληματική ναζιστική οργάνωση. Μπράβο του κεφαλαίου. Τα έργα και οι μέρες της, οι δηλώσεις τελεγχώτης, οι ερωτήσεις που έχει καταθέσει στη Βουλή για τα συμφέροντα του κεφαλαίου είναι αδιάψευτος μάρτυρας ότι πίσω από τη χρυσαυγίτικη αντισυστημική μάσκα βρίσκεται η εξουσία των βιομηχάνων, των εφοπλιστών, των τραπεζιτών. Επιδιώκει να το παίξει αυτό απεριστερά με την αντιμνημονιακή της φρασεολογία και ελπίδα του λαού. Όπως λειτουργεί δουλεμπορικά γραφεία προμηθεύοντας σε επιχειρήσεις με εργάτες ανασφάλιστους και 18 ευρώ μεροκάματο. Δηλαδή εφαρμόζει τα μνημόνια που καταγγέλει, που προβλέπουν το χτύπημα των δικαιωμάτων της εργατικής τάξης και του λαού. Η Χρυσή Αυγή είναι η οργάνωση που τη νύχτα της 12ης Σεπτέμβρη τα τάγματα εφόδου της επιτέθηκαν με λοστάρια σε πρωτοπόρους κομμουνιστές εργάτες της ναυπηγοεπισκευαστικής ζώνης για να καθαρίσουν, όπως έλεγαν οι βουλευτές της, τη ζώνη από το ΠΑΜΕ, ώστε να επικρατήσει η εργασιακή ζούγκλα, δείχνοντας ότι έχει ειδική αποστολή να τρομοκρατεί και να τσακίζει όπου πάει να σηκώσει κεφάλι ενάντια στην εργοδοσία. Φίλοι και σύντροφοι, σήμερα κάθε περιοχή της Ελλάδας και φυσικά η Αργολίδα δεν μπορεί να αποτελεί εξαίρεση, έχει συσσωρευμένα τεράστια προβλήματα που οδηγούν στην απόγνωστη λαϊκή οικογένεια. Μειώσεις μισθών, απλήρωτη εργασία, τρομοκρατία στους χώρους δουλειάς, ελαστικές μορφές εργασίας, εργοστάσια που κλείνουν ή υπολειτουργούν, εκτοξεύοντας την ανεργία. Η ανεργία τσακίζει κόκαλα, κυρίως στους νέους, δεν υπάρχει καμία προοπτική για τα παιδιά που τελειώνουν το σχολείο ή το πανεπιστήμιο. Τεράστια προβλήματα των φτωχών αγροτών, των μικρών επαγγελματιών που προσπαθούν να διατηρήσουν κάτι από τα εισοδήματά τους. Παιδεία διαλυμένη, υγεία διαλυμένη, κοινωνικές δομές διαλυμένες. Εδώ στην Ιδαία, αγροτοκτηνοτροφική περιοχή, οι αγρότες θα πρέπει να γνωρίζουν την αλήθεια. Ότι η κοινή αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέχρι το 2020 έχει διακηρυγμένο στόχο την αύξηση της ανταγωνιστικότητας και επιχειρηματικότητας και στον αγροτικό τομέα μέσα από την οικονομική μεγένθηση. Δηλαδή στόχο τους είναι να εξυπηρετηθεί πιο γρήγορα η παραπέρα ανάπτυξη και κερδοφορία των μεγάλων καπιταλιστικών αγροτικών επιχειρήσεων, συγκεντρώνοντας γη, παραγωγή και εμπορία των αγροτικών προϊόντων μέσα από την καταστροφή και συρρήγνωση των μικρών και μεσαίων εκμεταλλεύσεων. Καλούμε την εργατική τάξη και τα λαϊκά στρώματα με την ψήφο τους στις εκλογές να απορρίψουν όλους όσους διαπραγματεύτηκαν και θα διαπραγματευτούν το σφαγιασμό των δικαιωμάτων τους. Να δυναμώσουν το ΚΚΕ και την πρόταση για τη Λαϊκή Συμμαχία, που είναι η μόνη που μπορεί να επιβάλλει πραγματικές ριζοσπαστικές αλλαγές σε επίπεδο εξουσίας και οικονομίας. Σήμερα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για να προχωρήσει η μοναδική, ρεαλιστική, φιλολαϊκή διέξοδος της κοινωνικοποίησης των μονοπωλίων, της κεντρικά σχεδιασμένης ανάπτυξης της οικονομίας και της παραγωγής, με αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και μονομερή διαγραφή του χρέους. Η πρόταση του ΚΚΕ απαντά στο αν μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη που να εξασφαλίζει τη λαϊκή ευημερία. Μπορεί να υπάρξει, αρκεί να φύγει από τη μέση ο σκοπός του καπιταλιστικού κέρδους. Αρκεί τα μέσα παραγωγής, ο πλούτος που παράγεται να γίνουν κοινωνική ιδιοκτησία. Δυνατό ΚΚΕ για να μπορεί με καλύτερους όρους να υπερασπιστεί μέσα και έξω από τη Βουλή τα συμφέροντα του λαού. Μόνο το ΚΚΕ λέει σήμερα ότι υπάρχουν όλες τις προϋποθέσεις να ζήσει καλύτερα ο λαός, να ικανοποιηθούν οι σύγχρονες και διευρυμένες ανάγκες της εργατικής λαϊκής οικογένειας που καθορίζονται από την υψηλή παραγωγικότητα της εργασίας, το υψηλό επίπεδο ανάπτυξης της επιστήμης και της τεχνολογίας σε όλους τους τομείς. Και ο μόνος δρόμος που μπορεί να οδηγήσει στην πραγματική λαϊκή ευημερία περνάει μέσα από τη ρήξη με το κεφάλαιο, την Ευρωπαϊκή Ένωση και την εξουσία τους. Γι' αυτό σήμερα χρειάζεται δυνατό ΚΚΕ. Δυνατή λαϊκή συμμαχία χειραφετημένη από ψεύτικες προσδοκίες, από κάτοικες ελπίδες και διλήμματα, από φοβία και εκβιασμούς. Τους δοκίμασες. Τώρα με το ΚΚΕ.
Υπάρχει λύση στο δρόμο της ανατροπής.